Τοποθετήστε το μικροσκόπιο του εργαστηρίου πάνω σε οριζόντιο και σταθερό πάγκο. Αρχικά, γυρίστε το ροοστάτη ρύθμισης φωτεινότητας στο 0 και τροφοδοτήστε το όργανο. Κατόπιν αυξήστε τη φωτεινότητα με τον αντίστοιχο ρυθμιστή περίπου στο 70%. Γυρίστε τον περιστρεφόμενο φορέα αντικειμενικών φακών και επιλέξτε τον αντικειμενικό φακό της μικρότερης μεγέθυνσης 4x που είναι και ο πιο κοντός. Με χαμηλωμένη την τράπεζα και το συμπυκνωτή στην κατώτερη θέση, τοποθετήστε προσεκτικά το παρασκεύασμα, κύτταρα από ιστό ανθρώπινου πνεύμονα υγιή, στην τράπεζα, σταθεροποιώντας το με τον κατάλληλο σφιχτήρα. Μετακινήστε την τράπεζα κατά χύψη, ώστε το παρατηρούμενο δείγμα να βρεθεί στην περιοχή φωτισμού του συμπυκνωτή. Παρατηρήστε μέσω του προσοφθάλμιου φακού και εστιάστε με τη βοήθεια του βερνιέρου αντρής ρύθμισης. Όταν το παρασκεύασμα είναι ορατό, εστιάστε με το βερνιέρο μικρομετρικής ρύθμισης για να αποκτήσετε τη βέλτιστη εικόνα. Παράλληλα, ρυθμίστε τη φωτεινότητα με το ροοστάτη για ξεκούραστη παρατήρηση. Ανεβάστε λίγο το συμπυκνωτή για να πετύχετε την καλύτερη αντίθεση σε συνδυασμό με τη ρύθμιση του διαφράγματος της σύριδας. Για να μεγαλώσετε τη μεγέθυνση, περιστρέψτε το φορέα των αντικειμενικών φακών κατά τη φορά των δικτών του ρολογιού. Γυρίστε για παράδειγμα τον αντικειμενικό 40x στη θέση παρατήρησης. Το παρασκεύασμα πρέπει να παραμένει στο κέντρο παρατήρησης. Για να επιτύχετε την τέλεια εστίαση, πρέπει να αρκούν μικρομετακινήσεις της τράπεζας με το βερνιέρο μικρομετρικής ρύθμισης. Παράλληλα, ανεβάστε λίγο το συμπυκνωτή για να πετύχετε την καλύτερη αντίθεση σε συνδυασμό με ρύθμιση του διαφράγματος της σύριδας. Προσέχετε πάντα ώστε ο χρησιμοποιούμενος αντικειμενικός φακός να μην ακουμπάει την καλυπτρίδα κατά την εστίαση καθώς υπάρχει κίνδυνος να την σπάσει. Πριν απομακρύνετε το παρασκεύασμα, ξαναγυρίστε το φακρό μικρότερης μεγέθυνσης 4x στη θέση παρατήρησης, χαμηλώστε την τράπεζα και το συμπυκνωτή, ώστε να απομακρύνετε το παρασκεύασμα χωρίς να κινδυνεύει να σπάσει.